Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο. Είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρένο. Σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω του 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχολογικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Ποια ιστορία θα βγει σήμερα. Ποιο είναι το θέμα μας σήμερα, για να δούμε. Δύο κάρτες. Δικαίωση και αλήθεια. Τώρα νομίζω ότι φαίνονται καθαρά τις ξεχωρίσεις κάρτες. Μ' αρέσει αυτή η τράπουλα, δεν την κάνουμε και πολύ συχνά, οπότε θέλω να την κάνω. Λοιπόν, με την κάρτα της δικαιοσύνης έχει να κάνει με τον ζυγό εδώ, έχει να κάνει με μια δικαιοσύνη, με τον νόμο του σύμπαντος, έχει να κάνει με το κάρμα, με τις αλήθειες που αφορούν το κάρμα σου, νέα δεδομένα σε όλη την εξέλιξη αυτής της ιστορίας που θα δούμε. Θα βγούνε τα αίτια στη φόρα, θα βγει η αλήθεια που θα αποκαλυφθεί φυσικά και αυτό θα γίνει με την νομική αλήθεια. Άρα κάποιοι εδώ πέρα τι θα έχουν όταν φανερωθεί αυτή η αλήθεια? Συνέπειες, έτσι. Και εσύ όμως θα έχεις την ψυχική σου ηρεμία, δηλαδή θα δικαιωθείς κάτι που διακαώς θέλεις. Αυτό για σένα θα είναι κάτι συγκλονιστικό. Με τα 4 κύπελα που αφορούν το παρελθόν σου λες ότι εγώ έχω δώσει πάρα πολλές ευκαιρίες στο παρελθόν. Με την κάρτα, είναι κάρτα του καρκίνου αυτή, τα 4 κύπελα. Κάπως αυτή τη στιγμή κάνει συνέχεια επαναξιολογήσεις, βλέπεις τα πράγματα, τα σκέφτεσαι, τα ξανασκέφτεσαι. Νιώθεις κάπως άδεια για το παρελθόν και προσπαθείς να καταλάβεις τι συμβαίνει. Ήρθε η στιγμή λοιπόν να κλείσει μία 30 ετία από τη ζωή σου, 30 ολόκληρα χρόνια. Ήρθε η ώρα να ελευθερωθείς από αυτό ή σε όποια ηλικία και να είσαι, ακόμη και 20 χρονών να είσαι. Έχει να κάνει με το παρελθόν, έχει να κάνει με το καρμικό, που σημαίνει ότι μπορεί να γνωριζόσασταν μία δεκαετία. Τέλος πάντων, αυτό τώρα μη σε μπερδεύω, κλείνεις έναν κύκλο 30 ετών. Έχει να κάνει πολύ με το εξωτερικό αυτή η κάρτα, με τον κόσμο. Θέλεις να αλλάξεις, να εκπληρωθούν τα όνειρά σου, να νιώσεις ότι σε καταλαβαίνουν, να νιώσεις ολοκληρωμένος, ολοκληρωμένη. Και έχουμε και τον άνθρωπο που σε ενδιαφέρει με τον ακόλουθο των πεντάκτηνων, που βρίσκεται σε μία φάση τώρα ότι πατάει γερά τα πόδια του στη γη ή τα πόδια της, αν είσαι αγόρι που ακούς, και θέλει να σου προσφέρει ένα δώρο. Η κάρτα λοιπόν της δικαιοσύνης και ο άσος των ψηφών είναι εξαιρετικά, όλες οι κάρτες είναι ισχυρές, αλλά αυτές οι δύο μαζί έχουν μία σύνδεση απίστευτη σε ό,τι αφορά το κάρμα σου και η εγκράτεια. Μάλιστα, ξεκινάμε με την εγκράτεια. Βρίσκεσαι λοιπόν αυτή τη στιγμή σε μία ισορροπία και παίρνεις τον έλεγχο της ζωής σου στα χέρια σου. Το πιο σημαντικό πράγμα που έπρεπε να κάνεις μέχρι τώρα. Έχεις ένα σκοπό, ξέρεις που πας, έχεις ηρεμήσει, προσπαθείς να βρεις ειρήνη μέσα σου, ηρεμία. Πολύ ωραία ενέργεια, ίσως έχεις βρεθεί και με κάποιον ειδικό για να στο κάνει αυτό. Ο αυτοκράτορας. Έχω έναν κύριο εδώ, ο οποίος με αυτόν μπορεί να είχες γάμο, είχε γάμο αυτός, ένας τοξότης, ένα κρυάρι εδώ επίσης, πολύ ενέργεια έντονη της φωτιάς. Ο αυτοκράτορας τι μας λέει? Ότι είχες πολύ έντονη σύνδεση με τον πατέρα σου. Είναι αυτό που σχεδόν πάντα μας βγαίνει, ότι έχεις μια σύνδεση με τον μπαμπά, και αγόρι να είσαι το ίδιο και κορίτσι να είσαι το ίδιο, και γενικά ήσουν πάντα προσκολούσε σε άτομα που είχαν μια ηγεσία. Σου άρεσε ο άντρας να έχει κάτι δικό του, να είναι ρε παιδί μου
ένας άντρας ο οποίος να τον σέβεσαι, να τον εκτιμάς, να τον θαυμάζεις βασικά ήθελες και γιατί όχι, δεν είναι άσχημα συναισθήματα αυτά, ίσα ίσα. Μακάρι να υπάρχει τέτοια αρσενική ενέργεια που να μας το βγάζει αυτό και γενικά το είχες κάπως ιεραρχημένο στο μυαλό σου. Ο μπαμπάς, ο σύντροφος, ο σύζυγος και μετά έβαζες τον εαυτό σου. Εκεί είναι λίγο το λάθος, δεν έβαζες τον εαυτό σου δίπλα στον αυτοκράτορα. Ήσουνα λίγο πιο κάτω. Όλα αυτά είπαμε πρέπει να κάνουμε θεραπεία για να μας διορθωθούν. Με τα 3 ξύφη αυτός ο αυτοκράτορας όταν είναι και επακόλουθο αυτό, φυσικό επακόλουθο, όταν δεν μας σεβόμαστε εμείς, το ίδιο να κάνει και ο αυτοκράτορας. Πολύ κτητικότητα λοιπόν έβγαλε εδώ, πολύ ζήλια, σε πονούσε, σε εγκλώβησε, σε έκανε να είσαι μακριά από τους φίλους σου. Τέλος πάντων λειτουργούσε αυτό το άτομο που σου είπα πατριαρχικά επάνω σου, κτητικά πάρα πολύ, παρορμητικά πάρα πολύ. Εδώ τα 3 ξύφη έχουν να κάνουν και με άσχημα πράγματα. Τέλος πάντων, τώρα δεν, τέλος πάντων, άσχημα πράγματα που εννοώ τα νεύρα, το μυαλό, θέματα δηλαδή που φέρνουν σύγχυση και με τα 3 ξύφη ο πόνος που βίωσες σε σχέση με αυτόν τον άνθρωπο, είχες κάποια τραύματα και ίσως έχεις ακόμα κάποια που προσπαθείς να θεραπεύσεις. Και έχεις απευθυνθεί εδώ σε κάποιον ιερέα, τον Ιεροφάντη, που η λύση είναι εκεί, βλέπεις τα κλειδιά, φαντάζομαι τα βλέπεις. Έχεις βρεθεί έτσι με κάποιον ειδικό, ξαναλέω, και ο ιερέας, αν είναι σε φάση να σε ακούσει, είναι ειδικός, γιατί η αλήθεια είναι ότι οι περισσότεροι από αυτούς έχουν σπουδάσει ψυχολογία. Το θέμα είναι όμως ότι έχει να κάνει με τους φόβους σου, σε έχει δημιουργήσει όλη η ιστορία μια ανασφάλεια. Εδώ μπορεί να έχεις χάσει τον πατέρα σου με οποιονδήποτε τρόπο, μπορεί να σας εγκατέλειψε, να βίωσες τέτοια τραύματα, γενικά δείχνει τραύμα από πατέρα, εντάξει. Και ο ήλιος, πήγες λοιπόν στον Ιεροφάντη για να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα στη ζωή σου. Αναφέρομαι και λέω συνέχεια ότι αυτό έχει μια διαδικασία, ένα μεγάλο χρονικό διάστημα για τους περισσότερους. Έχει να κάνει με το τι κάρμα έχω να πληρώσω, ο πατέρας μου ειδικά τι κάρμα έχει να πληρώσει. Θα μου πεις εγώ γιατί να το πληρώσω, γιατί αμαρτίες γονέων και όλα αυτά. Με τον ήλιο λοιπόν αυτή τη στιγμή λέει ότι από τη στιγμή που έκανες αυτή τη διαδικασία έχει καθαρίσει το κάρμα σου. Γι' αυτό και είπαμε η δικαιοσύνη, βγήκε η κάρτα της δικαιοσύνης πρώτη, ακριβώς αυτό μας λέει εδώ. Μας το εξηγεί πιο αναλυτικά ας πούμε και μας λέει ότι έχεις απόλυτα καθαρή ενέργεια στη ζωή σου και τώρα έρχεται η χαρά και η ευτυχία, η επιτυχία και η ζωτικότητα, δηλαδή βγαίνεις από τις πληγές σου και αρχίζεις να ξαναζείς, βλέποντας θετικά αποτελέσματα θα αρχίσεις να βλέπεις αν δεν έχεις δει ήδη και αυτό θα σου φέρει πίσω τη θετικότητα και την εμπιστοσύνη. Κλείνοντας λοιπόν τον κύκλο αυτόν με την κάρτα του θανάτου, ακριβώς αυτό σου λέω, άλλα 8 χρόνια εδώ, 38, ίσως και 8, τα τελευταία 8 χρόνια δείχνεις να υποφέρεις πάρα πολύ. Με την κάρτα του Σκορπιού εδώ είσαι στη φάση των μεγάλων ριζικών αλλαγών, το τονίζω, και ήρθε η ώρα να προχωρήσεις σε άλλη ενέργεια, λέγοντας τον εαυτό σου θα τον πας σε άλλο επίπεδο ενεργειακό, το οποίο αυτό επίπεδο έχει να κάνει με το τέλος που δίνεις εσύ στον πόνο, γιατί ο Σκορπιός έχει λίγο και την αυτοκαταστροφική τάση, έτσι. Γενικά είναι μία ενέργεια ζωής καινούρια δική σου, είναι ένα αιώνιο κάλεσμα στα καρμικά σου, που σου δίνει το σύμπαν τη δυνατότητα να βάλεις πάλι σπόρο, να το φυτέψεις από την αρχή, να ξανααναγεννηθεί και επίσης εδώ μπορεί να αναγεννηθεί και κάτι που ίσως είχες αφήσει εγκλωβισμένο μέσα σου και αυτό να είχε να κάνει με τη σεξουαλικότητα που σε είπα στην αρχή. Καταλαβες, δηλαδή μπορεί να είχες αφήσει το κομμάτι το ερωτικό πίσω και το θέμα είναι ότι θα έρχεται στη ζωή σου το πάθος.
Παθιάζεσαι εσύ με την ίδια σου τη ζωή και παθιάζονται και οι άλλοι μαζί σου. Είναι λογικό. Βασιλιάς Ξυφών, ένας αυτοκράτορας και ένας βασιλιάς Ξυφών μας βγαίνει εδώ. Άρα λοιπόν είμαστε στη φάση που η καινούργια γνωριμία, αν θα κάνεις, γιατί βγάζει και τα δύο πάλι, και καλό είναι αυτό φυσικά, γιατί κάποιοι όντως θέλουν καινούργια γνωριμία και κάποιοι θέλουν επανασύνδεση. Και το ένα και το άλλο λογικό. Συνεχίζεται το μεγάλο χρονικό διάστημα που έχει να κάνει με τις επανασυνδέσεις, ειδικά από εδώ και πέρα ακόμα πιο πολύ θα εντείνεται αυτή η ενέργεια, μέχρι και κατά τις 25 Αυγούστου θα είναι πολύ έντονη η ενέργεια των επανασυνδέσεων. Με το βασιλιά λοιπόν Ξυφών τα βλέπει και το πρόσωπο που έλκει στο καινούριο, είναι κάπως, όχι κάπως, είναι σαν εσένα. Έχει καθαρίσει το κάρμα, το βγήκε και αυτός από πληγές. Έχει βάλει πολύ υψηλά στάνταρ στη ζωή του και έτσι το πολύ ψηλό στάνταρ για αυτόν στα ερωτικά είσαι εσύ. Και μάλιστα λέει ότι θέλει να ζήσει το απόλυτο συναίσθημα με σένα και να είναι απέναντί σου και σοβαρός και ακέραιος και αυστηρός σε όποιον πληγώσει την αγάπη. Από τα 3 ξύφη λοιπόν πάμε στα 2 κύπελα. Τα 2 κύπελα δεν είναι μία απλή κάρτα. Πάλι έχουν να κάνουν με τον καρκίνο που είπαμε ότι έχουμε τον Δία εκεί που είναι να πάρουμε τα δώρα και τα λοιπά. Όσοι έχουν κάτι στον καρκίνο, ας πούμε εγώ έχω οροσκόπο. Καταλαβες. Θα δεις τι είναι ο οροσκόπος σου, θα δεις που τον έχεις τον πλανήτη, τον Δία, τον καρκίνο και θα δεις πού είσαι, σε ποιο οίκο και τα λοιπά και θα το αναλύσεις. Εκεί τι δώρα θα περιμένεις. Με τα 2 κύπελα λοιπόν, το άτομο που μας ενδιαφέρει για την επανασύνδεση αρχικά μας λέει να μην παρατήσεις να παλεύεις, μην παρατάς να παλεύεις εδώ με τον παππούλη, βλέπεις, μην παρατάς να παλεύεις για να φύγουν οι πληγές μας. Επίσης για την επανασύνδεση μας μιλάει και για κάποιον ο οποίος έχετε ίσως και αρκετά μεγάλη διαφορά ηλικίας, να είναι πολύ μεγαλύτερος. Κάποιοι άλλοι είστε είστε στην ίδια ηλικία, περίπου. Λοιπόν, εδώ δείχνει ότι και στην καινούργια γνωριμία και στην επανασύνδεση θα έχετε σεβασμό. Όλο αυτό λοιπόν με τις κάρτες της γης, του Ταύρου και του Γόκερου έχουν να κάνουν και με, παράδειγμα, ο Ερημίτης είναι μία κάρτα αρκετά δύσκολη, μία κάρτα η οποία όμως την πέρασες και αυτό που έμαθες είναι να κάνεις την εσωτερική σου αναζήτηση για το πού πας, έτσι, και βρέθηκες σε μία απομόνωση για μεγάλο χρονικό διάστημα και έπρεπε να δεις τη δική σου αλήθεια, να αφουγκραστείς τι ακριβώς θέλεις και τι ακριβώς παλεύεις, πρέπει να ξέρεις. Λοιπόν, και να βρεις το δρόμο σου, σε ποια διαδρομή θέλεις να πας. Το θέμα είναι ότι εδώ βγαίνεις από όλη αυτή την κατάσταση πιο ρεαλιστής, πιο ρεαλίστρια. Έχεις κάνει επίσης πολλές αναλύσεις των αναλύσεων και τώρα πρέπει να τα βρεις λίγο τα πράγματα πιο βατά γιατί έχασες και το δάσος με τις αναλύσεις. Το θέμα είναι ότι τώρα πια έχεις τον απόλυτο έλεγχο του τι θέλω την αγάπη, έτσι δεν είναι. Και τι όνειρα κάνω, τα όνειρά μου είναι να καθαρίσουν όλα και να έχω μια ευτυχία. Και με τον υπότι Ξυφών, από τη στιγμή που βρήκες λοιπόν τι ακριβώς θέλεις, πρόσεξε τι λέει εδώ, ακριβώς βρήκα τι θέλω, τι κάνω, έχω τη φιλοδοξία να το πετύχω. Άρα τι θα κάνω, θα σκεφτώ πιο γρήγορα, δεν θα αναλύω πια τα ίδια, θα σκεφτώ πιο γρήγορα, θα σκεφτώ αντικειμενικά γιατί ξέρω και θα συγκεντρωθώ πάνω στα θέλω μου. Αυτό όμως το κάνει και ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει, όχι μόνο εσύ. Και αν θυμάσαι είχε βγει ο αυτοκράτορας, άρα το πρώτο ζευγάρι είναι η αυτοκράτορας και η αυτοκράτηρα. Κάτι συγκλονιστικό συμβαίνει εδώ. Ήρθε η ώρα, η αυτοκράτηρα τι είπαμε, γεννά τα όνειρα, οραματίζεται, κάνει όνειρα, έχει στόχους, καταλαβες. Η αυτοκράτηρα λοιπόν δημιουργεί τη ζωή και τώρα ήρθε η ώρα μέσα από τη δημιουργία που έχει μέσα στο μυαλό της τα όνειρα, τους στόχους και τις φιλοδοξίες. Πρώτο της όνειρο είναι μια εγκυμοσύνη, είναι η εγκυμοσύνη πραγματική, δηλαδή
θέλεις να κάνεις παιδάκι, θα το κάνεις. Είναι η ενέργεια να κάνεις έναν γάμο, έχω εδώ τον αυτοκράτορα, την αυτοκράτηρα και τον ιεροφάντη, που σημαίνει πραγματικά γάμος. Στην κυριολεξία θέλεις να φτάσεις σε κάτι τέτοιο. Είναι η ομορφιά σου να θυμηθείς ποια είσαι, τι είσαι, γιατί είπαμε τον είχες παρατήσει αρκετά τον εαυτό σου. Ήρθε η στιγμή να θρέψεις τον εαυτό σου εσύ πάνω απ' όλα. Και το δεύτερο ζευγάρι, αν έχεις το Θεό σου, δες εδώ πώς βγαίνει. Είναι 78 κάρτες, θα το λέω συνέχεια και δεν θα σταματάω. Βασίλισσα Ξυφών, βασιλιάς Ξυφών, αυτοκράτορας, αυτοκράτηρα. Ένα άλλο ζευγάρι το οποίο και ξέρει τι θέλει, στην καινούρια γνωριμία, και οι δυο είστε ανεξάρτητοι, δεν έχετε προβλήματα, τα λύνετε τα προβλήματά σας. Αυτή είναι για την καινούρια γνωριμία. Έχετε λυμμένα τα θέματά σας, έχετε ξεκαθαρίσει με το κάρμα σας εδώ, με το Σκορπιό, ξεκινάτε από τελείως διαφορετική βάση και η βασίλισσα αυτή ίσως έχει και διαζύγιο, όπως και ο βασιλιάς Ξυφών έχει διαζύγιο, και γενικά είστε και εσείς ανυπόμονες, τα κορίτσια ιδιαίτερα, και το θέμα είναι ότι είστε και έχετε καθαρίσει το μυαλό σας τελείως, καθάρισε τελείως, και βάζετε και καθαρά όρια σε όποιον είναι να τα βάλετε, και γενικά έχετε μία άμεση επικοινωνία με αυτόν τον άνθρωπο. Πάρα πολύ σύντομα θα τον συναντήσετε, θα ξεκινήσετε την επικοινωνία. Θα ξεκινήσετε λοιπόν άμεσα την επικοινωνία, μια επικοινωνία που οδηγεί, είπαμε, σε μια καθαρότητα και σε ένα γάμο. Τι γίνεται εδώ σήμερα? Φοβερή ενέργεια, 3 πεντάκτηνα. Μέσα στον επαγγελματικό χώρο για τους περισσότερους θα κάνετε αυτή την καινούρια γνωριμία. Αυτά όλα που λέω έχουν τελευταία που βγαίνουν πάρα πολύ και στα live και στα βίντεο αυτά κτλ. Είναι μια ιστορία που συνεχίζεται, δείχνει την εξέλιξή της. Δείχνει λοιπόν την καινούρια γνωριμία. Εδώ δείχνει ότι κάποιος μπορεί που συνεργάζεστε, ένα συνεργάτη σας να σας γνωρίσει αυτό το καινούριο πρόσωπο, δηλαδή έχετε βγει παράδειγμα για φαγητό με ένα συνεργάτη σας και από το πουθενά εμφανίζεται ένας κύριος ή μία κυρία, αν είσαι αγόρι που ακούς, και να σου η συνεργασία, αλλά και η συνεργασία η ερωτική, για να κάνετε ξεκάθαρα το καινούριο ξεκίνημα. Βλέπεις, ξεκινάτε και οι δυο σας από το μηδέν, αυτό που μας έλεγε πριν από λίγο, έτσι, μας ξεκινάτε από το σημείο 0 που θα επαναλάβω. Από το σημείο 0 ξεκινάτε και εσείς από την επανασύνδεση, δηλαδή κάνετε ένα restart, και εσείς που κάνετε την καινούρια γνωριμία. Επίσης λέει για κάποιους την καινούρια γνωριμία θα την κάνετε μέσα σε ένα ταξίδι, που σε αυτό το ταξίδι πρωταγωνιστικό ρόλο θα παίξει το συναίσθημα, η καρδιά σας, και ίσως στην αρχή, έτσι λίγο όταν θα γνωριστείτε, να γίνουν κάποια λάθη από άγχος ο ένας για τον άλλον, αλλά το θέμα είναι ότι θα δείτε ότι είστε πιο θαραλέοι αυτή τη φορά για να προχωρήσετε παρακάτω. Για να πάω λίγο στην επανασύνδεση, γιατί μας ενδιαφέρει, ξέρω ότι τους περισσότερους σας ενδιαφέρει η επανασύνδεση, είναι μια άμεσα, ξεκινάει μια πολύ γόνιμη περίοδος για εσάς, και πρόσεξε λίγο να μην γίνεις κτητική, δηλαδή πήρες μαθήματα να μην γίνει ούτε το άτομο που μας ενδιαφέρει κτητικό, γιατί είπαμε, θυμήσου ότι σου είπα ότι θέλεις κάποιον να είναι δίπλα σου, να είναι πιο ψηλά από σένα κτλ. Τώρα βλέπεις βγαίνεις αυτοκράτηρα. Μην όμως φτάσεις εσύ να γίνεις κτητική όπως ήταν ο αυτοκράτορας σε σένα. Πήρες τα μαθήματα να μην κάνεις τα ίδια λάθη, έτσι, πρόσεξε. Αυτός λοιπόν ο τύπος που έρχεται για επανασύνδεση έχει και αυτός το ίδιο πρόβλημα, δηλαδή και αυτός ψάχνει την αγάπη, την μητρική αγάπη, καταλαβες, είχε αυτός θέματα, πώς το λένε, με την μητέρα του, και εκεί μάλλον είχε βιώσει μία ψυχρότητα. Το θέμα λοιπόν, εδώ και οι δυο σας, αυτό το μάθημα που έπρεπε να πάρετε είναι να μην είστε κτητικοί ο ένας με τον άλλον. Φαντάζομαι το πήρατε αυτό το μάθημα. Λέει ηρεμήστε με τα 4 ξύφη, χαλαρώστε, ξεκουράστε το μυαλό σας, γιατί ήρθε η ώρα να μπουν τα πράγματα στη θέση τους. Πάμε να κάνουμε εμείς τώρα τις ερωτήσεις μας εδώ, να δούμε τι θα γίνει. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα πάνω στα 2 κύπελα τι βγαίνει, που είναι κάτι σαν δίδυμη φλόγα, αδερφή ψυχή. Βγαίνει ότι ήρθε η ώρα αρχικά να βρεθούν οι λύσεις.
Τώρα είπαμε ότι μπαίνουν, βλέπεις, ανοίγει ένα μονοπάτι μπροστά σας για αυτή τη σχέση. Ήρθε η ώρα κάποια πράγματα, δεδομένα που υπήρχαν στο παρελθόν, να γίνουν και πράξεις. Άρα κάποιος εδώ βρίσκει λύσεις και ξεπερνά τα εμπόδια για να έρθει κοντά σου και μάλιστα λέει ότι πήρε ή βρήκε σημαντικές πληροφορίες για να καταφέρει να ξεπεράσει αυτά τα εμπόδια και να καταφέρει να βρει λύσεις σε ό,τι αφορά εσάς. Πάμε να δούμε λίγο τώρα για τα 3 ξύφη, γιατί είπαμε ότι κάποιοι έχετε λίγο πόνο ακόμα, άρα εδώ χρειάζεται λίγο να περιμένετε, γιατί κάποιοι δεν είστε ακριβώς στο σημείο που χρειάζεται. Θέλετε λίγο δουλίτσα ακόμη, γι' αυτό σας είπε μην τα παρατάτε. Εσείς που είστε σε αυτή τη φάση, λέει εδώ, περίμενε, λέει ότι θα βοηθήσει κάποιο φιλικό πρόσωπο που έχεις οικειότητα με αυτό, να σε υποστηρίζει κάποιο πρόσωπο που έχεις οικειότητα με αυτό για να ξεπεράσεις όλα τα εμπόδια σου τα τελευταία και αυτό το άτομο λέει είναι καλό για σένα και να το έχεις μια αξιοπιστία, να στο πω έτσι, να το εμπιστεύεσαι γιατί πραγματικά είχες χάσει και την εμπιστοσύνη προς τους ανθρώπους γύρω σου. 3 πεντάκτηνα, είπαμε θα γίνει μια καινούρια γνωριμία μέσα στον εργασιακό χώρο, για να δούμε εδώ τι γίνεται, ναι. Και μάλιστα είστε πιο έτοιμοι από ποτέ, γιατί έχετε εκπαιδεύσει τον εαυτό σας με τη γνώση που έχετε λάβει. Η γνώση έχει να κάνει με την εκπαίδευση, στο λέω σε όλες τις τράπουλες αν θυμάσαι. Έχετε εκπαιδεύσει λοιπόν τον εαυτό σας εδώ πλέον και διαβάζετε τα μυστικά των ανθρώπων. Δηλαδή αν έχεις κάποιον άνθρωπο απέναντί σου που δεν δείχνει τον πραγματικό του χαρακτήρα, το καταλαβαίνεις αμέσως. Και η γνώση αυτή σε κάνει να πιστεύεις ότι αυτός ο κύριος εδώ, η καινούρια γνωριμία, είναι καλός για σένα. Επίσης ο βασιλιάς Ξυφών και η βασίλισσα Ξυφών έχουν να κάνουν και με πολλή μόρφωση επάνω τους αυτό το ζευγάρι. Δηλαδή είναι καθηγητές, είναι στρατιωτικοί, είναι γιατροί περισσότεροι, αυτά τα επαγγέλματα, με αυτά συνήθως θεραπευτές, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι βγάζει στον βασιλιά Ξυφών, στην καινούρια γνωριμία. Για να δούμε τι βγάζει πάνω στο βασιλιά Ξυφών. Για να δούμε. Σου δίνει κάπως σαν χρόνο εδώ. Είσαι τώρα σε μια φάση που το ψυχανεμίζεσαι αυτό, ότι λες κάτι έρχεται. Περάσαμε μια Πανσέλινο στις 10. Που ήταν συγκλονιστική, μιλάμε τώρα, ξεκαθαρίζουν μέσα μας, έξω μας πολλά πράγματα. Μας φανερώνονται πράγματα να ξεκαθαρίσουν, αλλά πιο πολύ ξεκαθαρίζει και μέσα στο, πώς το λένε, στο ψυχισμό σου, στο υποσυνείδητό σου ξεκαθαρίζουν τα θέματα όλα αυτά και μέσα σου έρχεται, την πιάνεις αυτή την ευαισθησία, θα δεις ότι αυτός ο άνθρωπος έχει μία ευαισθησία παραπάνω. Αυτό είναι και για αυτόν αυτό που είπα, ότι θυμίσω ότι ο βασιλιάς Ξυφών είναι ένας ψυχρός βασιλιάς κατά βάση, αλλά αυτός τώρα γίνεται πολύ ευαίσθητος. Μπορεί να είναι βασιλιάς Ξυφών και να έχει παράδειγμα, να είναι παράδειγμα δίδυμος και να έχει οροσκόπο Σκορπιό. Παράδειγμα λέω, έτσι. Ή τι άλλο κάτσε, ή κάτι σε νερό δείχνει, καρκίνο Σκορπιό. Ή εσύ να είσαι καρκίνος και αυτός να είναι υδροχόος παράδειγμα, εντάξει. Πάμε να δούμε στον ερημίτη, γιατί ο ερημίτης είναι, είπαμε, τα μαθήματά μας, έκανες μεγάλη διαδρομή για να φτάσεις στο σήμερα, που ήταν και λίγο κουραστική από ό,τι καταλαβαίνω. Ακριβώς βρέθηκες λοιπόν σε μία διαδρομή, άκου να δεις τώρα πώς σε απαντάει, θα τρελαθώ. Λοιπόν, βρέθηκες λοιπόν σε ένα σημείο που έπρεπε να διαλέξεις. Και κάποιοι είπαμε διαλέγετε την επανασύνδεση και κάποιοι την καινούρια γνωριμία. Αυτή η κάρτα λοιπόν, ο ερημίτης, βρέθηκες πολλές φορές μέσα σου να αναρωτιέσαι, είναι ένα σημείο, αυτή η κάρτα είναι η διασταύρωση, είναι το σημείο αλλαγών για σένα. Είναι το νέο μονοπάτι που πήρες απόφαση να αλλάξεις τη ζωή σου. Οποιαδήποτε απόφαση είπαμε έτσι, ή την επανασύνδεση, την καινούρια γνωριμία. Είναι ένα μονοπάτι λοιπόν, το οποίο τα βλέπεις, είπαμε, επιλέγεις αρχικά, έκανες μία επιλογή και από την άλλη
τα βλέπεις και από άλλη οπτική τα πράγματα. Για να δούμε πάνω στον Αυτοκράτορα, στην επανασύνδεση να δούμε τι βγαίνει. Για να δούμε τι βγαίνει στον Αυτοκράτορα. Ο Αυτοκράτορας είναι ο άνθρωπος ο οποίος έπρεπε να ξεκαθαρίσει μέσα του, μπορεί να έπρεπε να χωρίσει από κάπου, θυμάσαι, σου είπα ότι μπορεί να ήταν και παντρεμένος, όχι απαραίτητα μαζί σου, έπρεπε να ξεκαθαρίσει και έπρεπε να έρθει και πρέπει να έρθει σε εσένα ξεκάθαρος και να αντιμετωπίσει τα τυχόν προβλήματα που έχει στη ζωή του και μάλιστα στη ζωή του μας βγάζει ότι έχει πολλά προβλήματα, πολλές εντάσεις, έτσι, και ίσως εκεί να ήταν και οι μεγάλες διαφωνίες σας που δεν ξεκαθάριζε, δεν έπαιρνε θέση. Τώρα λοιπόν μας λέει ότι σε αυτή τη φάση βρίσκεται, ότι ξεκαθαρίζει για να κάνετε μία καινούρια αρχή, για να δούμε για αυτή την καινούρια αρχή και να δεσμευτεί μαζί σου αυτή τη φορά. Σοπα ρε φίλε, να δεσμευτεί μαζί σου γιατί λέει στην ουσία αυτό που έλεγε το πίστευε, απλά δεν μπορούσε να το διαχειριστεί στο παρελθόν. Και αν μεταξύ σας είστε παντρεμένοι, δεν θέλει λέει να το διαλύσετε γιατί έχει δέσιμο μαζί σου, ένα δέσιμο το οποίο θέλει συνέχεια και σταθερότητα, γιατί λέει ότι θέλει να αναλάβει τις υποχρεώσεις του και αυτή τη φορά να είναι αξιόπιστος. Εάν ήσασταν σε φάση που είστε παντρεμένοι, εάν δεν είστε εσείς παντρεμένοι, έπρεπε να ξεκαθαρίσει από κάτι άλλο και να έρθει σε σένα, γιατί λέει αυτά που είχε πει στο παρελθόν, αυτή τη δέσμευση θέλει να την κρατήσει. Πάνω στον Ιεροφάντη που παλεύετε πολύ ίσως για μια κακή ενέργεια, για να δούμε τι γίνεται εδώ. Έλα εντάξει είναι απίστευτο, αλλά εγώ δεν γίνεται, θα τρελαθώ. Βγαίνει η πίστη σας, ακριβώς αυτό. Βγαίνει λοιπόν το εξής, ότι το σύμπαν σας έκανε ένα τεστ για την πίστη σας. Το σύμπαν είπαμε είστε εσείς. Έπρεπε να πληρώσετε, είπαμε το κάρμα, ήταν ένα μάθημα ζωής για εσάς όλο αυτό. Έπρεπε να γίνει πνευματική συνειδητοποίηση από εσάς επίσης και εσείς το είχατε πάρει και σαν υποχρέωση ότι έπρεπε να τον καθαρίσετε αυτόν τον άνθρωπο. Βλέπεις εδώ το νερό, το βλέπεις κάτω, είναι το συναίσθημα, είναι το συναίσθημα. Έπρεπε λοιπόν, είχατε πολύ μεγάλο βαθμό δυσκολίας και είχατε πάρει, ξαναλέω, σαν υποχρέωσή σας να βοηθήσετε αυτόν τον άνθρωπο γιατί ξέρατε προφανώς ότι δεν μπορούσε άλλος να το βοηθήσει και αυτή η κάρτα είναι που πάντα σου λέω ότι έχει περάσει πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, είσαι στο τέλος τώρα και μόνο όταν έχεις κάνει πνευματική συνειδητοποίηση, αφύπνιση, είσαι στη φάση να πεις ότι τελείωσε όλο αυτό. Γιατί έτσι είναι, μέχρι το τέλος θα σου βάζει πολλά εμπόδια. Στη Βασίλισσα Ξυφών, στη γυναίκα που θέλει να κάνει την καινούρια γνωριμία, για να δούμε τι βγαίνει εδώ. Μπράβο, ακριβώς αυτό με τα πουλιά, να το πω έτσι. Δεν είναι τα πουλιά, είναι η πελαργή, έτσι, κάτσε λίγο, μισό λεπτό. Τι μας λέει εδώ λοιπόν, ότι είστε στη φάση των μεγάλων αλλαγών, αλλαγή μαζί με αυτόν τον άνθρωπο και με αυτόν τον άνθρωπο που θα δεσμευτείς και εσύ, λέει ότι θα αλλάξεις μέρος που ζεις, θα μετακινηθείς, μετακίνηση. Πώς μετακινούνται τα πουλιά, οι πελαργοί δεν βγήκαν τυχαία δίπλα στην Αυτοκράτηρα βέβαια, αν έχετε όνειρο ζωής να κάνετε οικογένεια και παιδί ήρθε η ώρα. Επίσης, δεν θέλετε να μείνετε εκεί που μένετε, δηλαδή θέλετε είτε καινούρια γνωριμία είχατε, είτε οτιδήποτε, εσείς είστε σε φάση, όπως είπαμε, μεγάλων αλλαγών, που αυτό θα σου φέρει πρόοδο και τώρα έχουμε ευκαιρίες για να αλλάξει όλο αυτό, κίνηση στις ευκαιρίες. Για να δούμε λοιπόν στην Αυτοκράτηρα τι βγαίνει, βγαίνουν τα κορίτσια, εντάξει, βγαίνετε εσείς. Εσύ λοιπόν είσαι το άτομο που ρωτάς στο άνοιγμα,
όλα αυτά που βλέπεις μπροστά σου, αυτό που είπαμε λίγο πριν, εσένα απασχολούν, είναι λογικό. Είναι μια γυναίκα που είσαι ή παντρεμένη ή έχεις ένα σύντροφο ή θα αποκτήσεις ένα σύντροφο, και γενικότερα είναι και μια γυναίκα που μπορεί να είναι και παντρεμένη και να έχει ένα σύντροφο και είσαι στη φάση που πρέπει να ξεκαθαρίσεις και εσύ. Πάνω στον ήλιο να δούμε τι βγαίνει, για να δούμε πάνω στην κάρτα του ήλιου τι βγαίνει. Πάνω στην κάρτα του ήλιου βγαίνει το δρεπάνι, που το δρεπάνι ήρθε η ώρα, τι μας λέει. Είναι μια κάρτα πολύ ισχυρή και μας λέει ότι εσείς που θα κάνετε την καινούρια γνωριμία, θα κόψετε από το παρελθόν σας, θα αποχωριστείτε κάτι από το παρελθόν σας, μην το παίρνεις για κακό, γιατί είστε έτοιμες ή έτοιμοι να κάνετε αυτή την καινούρια γνωριμία. Έτσι μιλάω για αυτούς που θέλουν την καινούρια γνωριμία, μην μπερδευτείτε. Είστε έτοιμοι λοιπόν να αφήσετε να φύγει κάτι από το παρελθόν, γιατί πονέσατε πάρα πολύ, το συνειδητοποιείτε τώρα πια και έχετε απόλυτη αποφασιστικότητα για να αφήσετε να φύγει κάτι στο παρελθόν, που τώρα ήρθε η ώρα να καλέσετε κάτι σε εσάς για να έχει καινούριο, να έχει την επιτυχία. Πάνω στον Αρχάγγελο πάμε να δούμε και στην κάρτα που έχει να κάνει με την ισορροπία, να δούμε τι γίνεται εδώ. Η αγάπη, εντάξει τώρα, είπαμε ότι πολλές φορές οι κάρτες έχω ανατριχιάσει, με αφήνουν άναυδη και εγώ, γιατί όπως βλέπεις μαζί με σένα τις βλέπω τις κάρτες. Εδώ είναι η καρδιά, όλα γίνονται για την αγάπη που με κλείνει κύκλους, ανοίγει κύκλους, χαμός γίνεται. Η κάρτα αυτή έχει να κάνει πάλι με τη δίδυμη σου φλόγα, μια ευτυχία, μια σχέση. Τι να πω τώρα, θα σε φροντίσει το άτομο, θα το φροντίσεις αυτό το άτομο, θα σε νοιάζεται, θα το νοιάζεσαι, θα κατανοείτε και οι δύο είστε στη φάση να κατανοήσετε το κάρμα σας, αυτό είναι το σημαντικό. Πάμε να δούμε στα 4 ξύφη που πρέπει, λέει, όλοι σας, σε όποια φάση και να είστε, να ξεκουραστείτε. Το 4 ξυφών έχει να κάνει με το σπίτι που λέω εγώ, το κάρμα, έτσι, το κάρμα της ζωής. Και τώρα λέει αυτό που σου είπα, σε όλο το άνοιγμα σου λέω ότι έχει πληρωθεί αυτό το κάρμα και θέλει να ξεκουράσετε το μυαλό σας. Και φυσικά γιατί επειδή έχετε πληρώσει, τώρα αλλάζει τύχη, εδώ είναι το τριφύλι σκέψου. Χαρούμενες λοιπόν συμπτώσεις, αχ Παναγία μου, τι ωραία, σου φέρνουν απροσδόκητη ευτυχία, επίσης γυρίζει πίσω και η τύχη, έτσι, τύχη. Και χρήματα και από όλα τα καλά, ωραία. Απλά να ξέρεις ότι αυτό θα γίνει πάρα πολύ γρήγορα. Αυτό είναι το σημαντικό όταν βγαίνει αυτή η κάρτα, να θυμάσαι ότι όλο αυτό θα γίνει πάρα πολύ γρήγορα. Βέβαια όλο αυτό θα σε ανακουφίσει, γιατί θα έρθουν και ίσως κάποια χρήματα τα οποία έχεις να τακτοποιήσεις κάποια άλλα ζητήματα. Πάμε να δούμε στην κάρτα θανάτου και αναγέννησης εδώ. Πάμε να δούμε, βλέπεις υπάρχει ένας πνευματικός εδώ, το βλέπεις έτσι, που σε βοηθάει να ξανααναγεννηθείς. Για να δούμε, αυτή η αναγέννηση, περίμενε λίγο, σου φέρνει μια σταθερότητα, αξίες, αλλάζουν οι αξίες στη ζωή σου. Είπαμε δεν έδινε σημασία στον εαυτό σου, θυμήσου το. Αλλάζουν λοιπόν οι αξίες στη ζωή σου, θα νιώσεις ασφάλεια, μια εσωτερική δύναμη έτσι μέσα από αυτή την αναγέννηση, και ίσως θα κάνεις και κάποιες αλλαγές στα επαγγελματικά σου. Δηλαδή και στα επαγγελματικά σου θα βρεις λύσεις. Ό,τι άκουσες για τα ερωτικά σου βάλτε και στο επαγγελματικά σου, δηλαδή ότι θα σε βοηθήσουν άνθρωποι και θα γυρίσει η τύχη σου και στα επαγγελματικά σου. Με τον υπότη ξυφών εδώ, είπαμε ότι είναι ο υπότης με τις, πώς το λένε, είναι ο υπότης, ρε παιδί μου, με τις φιλοδοξίες, έτσι. Και άρα πάνω στον υπότη βγαίνει το αστέρι, το οποίο, εντάξει, όταν βγαίνει αυτή η κάρτα σου λέω άπειρες φορές ότι, όχι ότι καλύπτει τις άλλες, αλλά ότι έχει πάρα πολύ ισχυρή, έχει πολύ δύναμη αυτή η κάρτα. Και το αστέρι είναι μια κάρτα η οποία, ρε παιδί μου, όλο σου το άνοιγμα έχει μια καθαρότητα, θυμίσου τον ήλιο, όλο σου το άνοιγμα έχει, πώς το λένε, έχει ελπίδα,
Έχει πνευματικότητα, μιλάει για ευχές, μιλάει για ολοκλήρωση και μιλάει για έμπνευση. Και όλο το άνοιγμά σου έχει να κάνει με τις αλλαγές που έρχονται στη ζωή σου. Θυμήσου ότι είτε στην επανασύνδεση, είτε στην καινούργια γνωριμία εσείς θα αλλάξετε σπίτι, δουλειά ίσως, έτσι. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι θα έρθει η κίνηση στη ζωή σας, με το πλοίο που βλέπεις εδώ, κινείστε και αναχωρείτε για εξέλιξη, για να εξελιχθείτε, και όλο αυτό ξεκινάει από την εσωτερική σας ανάπτυξη και αναζήτηση. Συγκλονιστικό άνοιγμα, και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, κάνε ένα σχόλιο, και αν θα κάνεις σχόλιο και θέλεις, κάνε λίγο και ένα, έτσι λίγο στα αριστερά σου, σε εκείνο το σημείο που είναι γράφεις το σχόλιο, για να πατήσεις το hype, που εκείνο βοηθάει, αυτή η διαδικασία βοηθάει να ανέβει το βίντεο όσο γίνεται περισσότερο, να το μοιραστείς και με άλλους που μπορεί να θέλουν και αυτοί να μάθουν και να πάρουν να αναπτερωθεί, ρε παιδί μου, λίγο το ηθικό τους και να πιστέψεις στο αστέρι, στην ελπίδα και στα θαύματα. Αν λοιπόν θέλεις να κάνεις εγγραφή και δεν έχεις κάνει, σε ευχαριστώ θερμά εκ των προτέρων, κάνε την εγγραφή σου, πάτα το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania _Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρένο. Σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα, και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις, και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.